Ήταν πολύ έμπειρος. Εμείς τότε δεν είχαμε προπονητή. Ταξιδεύαμε μόνες μας, κοιτούσαμε έτσι. Βλέπαμε, κλέβαμε μερικά κόλπα, τι να κάνουμε. Τι να κάνουμε. Μας έπιασε λοιπόν, μας προπόνησε και λίγο μαζί με την ομάδα του και τον κερδίσαμε την ίδια χρονιά. Κερδίσαμε τις Ιταλίδες. Και όντως πραγματικά μέσα σε 2 χρόνια βγήκαμε πρωταθλήτρες Ευρώπης 2 φορές. Η Βάσος την ήξερες από την ομάδα. Ναι, έπαιζε και εκείνη στα Βρυλίσια. Έπαιζε στα Βρυλίσια, ήσασταν σαν αντίπαλοι δηλαδή. Οπότε τα ζυγίσαμε λίγο εκείνη τη χρονιά. Πήραμε μια 4η θέση στο ευρωπαϊκό και είδαμε ότι στην κατάταξη του παγκοσμίου, αν έμπαινε στις πρώτες 17, μπορούσες να προκριθείς αυτόματα στο Σίδνεϊ. Και τα καταφέραμε. Από 4η, τις πρώτες 7 ήσασταν μέσα. Ναι, τα καταφέραμε. Κάποια στιγμή είχαμε και seed νούμερο 4 στο παγκόσμιο πρωτάθλημα. Το ευρωπαϊκό, εκείνο το ευρωπαϊκό 4η θέση μας έδωσε την ερώτηση να το κάνουμε. Να το προσπαθήσουμε. Μπορούμε. Και ας χάσουμε αυτά που έχουμε. Δεν πειράζει, αξίζει η προσπάθεια. Αλλά μου λείπει ένα κρίκο σε αυτή η ιστορία. Τι σου λείπει? Πώς γίνεσαι ομάδα με μία παίχτρια από άλλη ομάδα. Τι, είσαστε φίλοι, μαζί στην εθνική ομάδα. Είδες που λείπει ένα κρίκο. Είσαστε φίλοι, είχαν την ίδια θέληση για το beach volley. Λοιπόν, αυτό μας ένωσε, να σου πω κάτι. Ενώ πραγματικά είμαστε 2 φίλες όχι πολύ κολλητές και ούτε ποτέ υπήρχε, ξέρεις, η οικειότητα καμιά φορά χαλάει το γλυκό. Λοιπόν, είμαστε φίλες, αλλά τόσο ώστε να μπορούμε να δουλεύουμε μαζί, γιατί με τον πολύ κολλητό σου δεν δουλεύεις καλά, ούτε με τον αδερφό σου και μας ήταν δουλειά αυτό. Υπήρχε λοιπόν αμοιβαία εκτίμηση, σεβασμός, φιλία, σεβασμός κυρίως και η ίδια γυάλιζε το ίδιο το μάτι μας για επιτυχία, το θέλαμε και 2 το ίδιο. Αυτά μας ένωσαν και ότι είμαστε 2 καλές παίχτριες, έτσι, ωραία, αυτό δεν αλλάζει, με βασικό αυτό ξεκινάς. Είναι καλή αρχή. Ναι. Πόσα χρόνια ήσασταν μετά μαζί? 10 χρόνια παίξαμε. Και περίμενε. Πόσες φορές μαλώσανε που φτάσανε κοντά να λένε δεν ξαναπαίζω μαζί της. Εγώ θυμάμαι ότι όποτε δεν παίρναμε το χρυσό μετάλλιο σε κάποιο τουρνουά, δεν μιλιόμαστε στα αεροδρόμια. Ο γυρισμό προς την Ελλάδα ήταν... Εσύ έπρεπε να κάνεις αυτό, εσύ έπρεπε να κάνεις το άλλο. Στο check-in στο αεροδρόμιο μας λέει θέλει να κάτσετε μαζί. Όπου θες κάτσε εσύ. Οπότε αυτό και μόνο σου δείχνει τη θέληση. Δηλαδή δεν μπορεί να γυρίσεις τσακωμένος. Θυμάμαι ότι βγήκαμε τέταρτες στην Οζάκα. Γιατί εγώ έχω διαβάσει το βιβλίο της Τζάκη. Ναι. Και η Τζάκη λέει ότι ήταν τους χειρότερους καυγά ήταν με αυτή που ήταν, πώς τη λένε το όνομά της. Τη Σάντρα, την πήρες. Ναι. Ήταν η... Σάντρα πήρες. Καυγά σαν να είναι άντρα, σαν να είναι ζευγάρι, μου λέει, γράφει στο βιβλίο. Τι, μένανε 1 εβδομάδα να μιλήσουν, σβήνει το τηλέφωνο την άλλη από το αυτό. Να σου πω όμως, ξέρεις πόσο καλά παίζεις μετά. Μετά από 10 μέρες είναι ξανά ερωτευμένο. Μα αυτό όμως είναι και το σημαντικό, ότι τα ξεχνάς όλα. Τα ξεχνάς και ξαναπαίζεις και παίζεις και με πάθος, γιατί είναι ο στόχος που σε ενώνει και ότι θες να αποδείξεις και στο συμπαίχτη σου ότι είμαι εδώ για σένα. Για πες αυτό που έλεγες για το Οζάκα που έμενες. Ναι, στην Οζάκα βγήκαμε 4ες, θυμάμαι. Παραλίγο να μπούμε στον τελικό, στο μεγάλο τελικό το 2003, το 4. Τσακωμένες γυρίσαμε. Με 4ο στον παγκόσμιο, έτσι. Γιατί είχες φτάσει κοντά στο ποτάμι και δεν νερό δεν... Και αυτό ήταν... Πώς νερό δεν πίναν, με τη μετάλλιο του τρίτου, με το τρόπαιο του τρίτου, δεν είναι επιτυχία. Δεν είναι επιτυχία για κανέναν, άμα δεν βγεις πρώτος σου λέω, δηλαδή αυτό ήταν κάτι που μας ένωνε. Αυτό είναι κακό, δεν είναι κακό, ότι πάντα πιστεύεις ότι πρέπει να είσαι πρώτος. Άμα μάθεις να χάνεις, θα χάνεις πάντα. Όχι, δεν χρειάζεται να μάθει να χάνει. Όμως, έχεις κερδίσει. Αλλά πρέπει να κοιτάει την επιτυχία. Μεταξύ χίλιες ομάδες, εσείς φτάσανε τρίτη και τον θεωρούν αποτυχία αυτό. Δεν είναι αποτυχία. Αυτό λέω. Που δεν είναι αποτυχία. Και ειδικά για μια χώρα που είχε 10 εκατομμύρια κόσμο. Να κερδίζεις τη Βραζιλία. Έτσι, που είναι στο παγκόσμιο στερέωμα 10 χρόνια, τη βρήκες εκεί και την κερδίζεις. Θυμάμαι τότε που κερδίσαμε τη Βραζιλία μέσα στην Ελλάδα,
Οι κοπέλες δεν το πίστευαν, δεν μας μίλαγαν μετά, αλλά δεν θέλω να σταθώ σε αυτό. Εμένα μου αρέσει τώρα που το κοιτάω απ' έξω, σε αυτή την ηλικία που ήμουνα στα 30 μου, το πάθος με το οποίο αντιμετώπιζα ότι δεν μου φτάνει το τρίτο μετάλλιο, ήθελα παραπάνω. Και Μαρσέλο, αυτή κέρδισε τη Βραζιλία. Ίσως να ξανασκεφτόμαστε, να την καλέσουμε ξανά εδώ πάλι. Μας κερδίζει. Έχω χάσει πάρα πολλές φορές. Τι κάνουμε εμείς, μας κερδίζει και εμείς τη φέρνουμε εδώ. Εντάξει, ξέρεις πόσες φορές έχω χάσει για να κερδίσω μία. Τι ήταν το πιο δύσκολο, ας πούμε, σε εσάς τις δύο, να χάσουν εντός στο ελληνικό πρωτάθλημα ή να χάσουν στο παγκόσμιο πρωτάθλημα, που εσείς έχουν γίνει ήδη γνωστές και σεβαστές και τα λοιπά. Γιατί εσύ το ξέρεις, το αθλητισμός... Στο ελληνικό δεν μπορούσαμε να χάσουμε. Δεν υπήρχε τότε. Ναι, δεν είχαμε. Δεν συμμετείχαν άλλους... Μια φορά χάσαμε, αλλά θυμάμαι ήμουν τραυματισμένη, δεν έπρεπε να παίξω. Δεν ένιωθα το χέρι μου καθόλου. Δηλαδή εδώ ήταν δεδομένο. Ήταν δεδομένο. Φαντάσου, ήταν οι τραυματίες και λέει ας πάμε να παίξεις και θα κερδίσουμε και τραυματίες. Έχασα και μου κόστησε. Εγώ είμαι από το 2000 εδώ στην Ελλάδα. Και το 2001 ξεκινήσαμε με το φουτσιβόλι. Πάντα εγώ ακούω αυτό το όνομα, χωρίς να σας ξέρω. Δεν ήξερα ούτε μία ούτε η άλλη. Η Έφη και η Βάσο. Έφη Βάσο. 25 χρόνια που ακούω. Μεγαλώσαμε πια, ακούς ακόμα το όνομα. Όχι, γιατί το φουτσιβόλι άντρας δεν ακούω. Δυστυχώς δεν είχαμε αντρική ομάδα έτσι πολύ. Ξέρω το... Πώς το λένε... Ο γιος του πρόεδρου την Ομοσπονδία, πώς το λένε. Ο Μπελιγράτης. Ο Μπελιγράτης το ακούω, είναι φίλο μου κτλ. Αλλά άλλοι δεν ακούω. Αλλά επειδή εμείς μοιράζουμε το ίδιο γήπεδο, συχνά εγώ μιλάω με ανθρώπους που σας ξέρει. Ναι. Και αποτέλεσμα ακούω Βάσου, Έφη, Βάσου. Εντάξει, είχε μετά, ήρθε και η Βικούλα, η Αρβανίτη, που με αντικατέστησε και επάξια και με το παραπάνω. Η Βάσο συνέχισε και εσύ. Ναι, συνέχισε. Και πήγανε και καλά κάποια χρόνια μετά, αλλά τώρα δεν κάνουμε τίποτα. Τώρα πια δεν έχει, δηλαδή καμία. Λοιπόν, έγινε το όνειρό μου πραγματικότητα, γιατί εγώ όταν έπαιζα στην Αθήνα σκεφτόμουν ότι όλο αυτόν τον κόσμο που δεν έβρισκα εισιτήριο να φέρω τους γονείς μου να με δούνε τόσο γεμάτο γήπεδο, δεν το περίμενα. Λέω αυτόν τον κόσμο πρέπει να τον μάθουμε beach volley, σκεφτόμουν. Λοιπόν, καταφέραμε να παίξει ο κόσμος beach volley. Γι' αυτό είμαι πολύ περήφανη. Είναι ένα παιδί μου αυτό περισσότερο από τα μετάλλια μου. Ότι η Ελλάδα και η Αθήνα παίζει beach volley για φαν, για πλάκα. Και εσύ, ας πούμε, δεν λέω ότι είναι εξαιτία σου αυτό, αλλά έχεις μεγάλο μερίδιο, ας πούμε, ευθύνης σε αυτό. Ναι, γιατί χαράξαμε το δρόμο, είναι σου λέω, αυτό είναι το καμάρι πολύ ωραίο αυτό. Ότι έφτιαξα και την πρώτη ακαδημία που θα μπορούσε κάποιος στη Βάρη, ξέρεις τα γήπεδά μας τότε, ναι. Και τώρα Βάρη, Βάρκιζα και τώρα έχουν γίνει τόσα γήπεδα στην Αθήνα. Ξέρεις πόσο περήφανη νιώθω γι' αυτό, ότι ο κόσμος παίζει και έρχεται λέει θα πάω να γραφτώ beach volley. Ή φέρνει το παιδί του στο beach volley. Άρα δεν έχουμε ομάδα καλή για τα παγκόσμια πια. Όπως εμείς με το φουτσιβόλι. Δηλαδή βλέπουμε τώρα ότι παιδιά θέλουν, ψάχνουν το φουτσιβόλι και νιώσουν το παιδάκι μας. Έχετε δίκιο, απόλυτο δίκιο. Είναι το παιδί μου που εγώ προσέχω και βλέπω ότι μετά από 20 χρόνια ο κόσμος ψάχνει. Παλιά, όταν πήγα να λέω, είναι βόλεϊ με τα πόδια. Εγώ έλεγα βόλεϊ με τα πόδια. Εγώ έχω να σας προτείνω κάτι. Θέλετε να κάνουμε ένα ωραίο τουρνουά μεγάλο στη Βάρκιζα. Ένας παίχτης παίζει με πόδι, ένας παίζει με χέρι. Εγώ μέσα. 2-2. Εγώ μέσα. Θέλετε ένα τέτοιο πρωτάθλημα? Μέσα είμαι. Εγώ πιστεύω έχουν ξανακάνει κάποιοι αυτό. Έχουν κάνει κάτι. Όχι εδώ, αλλά... Εγώ μέσα είμαι. Το κάνουμε. Δεσμευόμαστε, Λουτσιάν. Τώρα εδώ βάλε χέρι. Βάλε εδώ και τελείωσε. Δεσμευόμαστε, θα το κάνουμε. Τώρα τελείωσε. Όλοι έχουν δει εδώ σε επόμενους μήνες, ίσως καλοκαίρι, τώρα δεν ξέρω. Μόλις καλοκαιριάζει λιγάκι να ανεβαίνει το καιρό. Εσύ νιώθεις διαφορά στο ψάχνισιμο, ας πούμε, τους ανθρώπους να ασχοληθούν με το beach volley όταν είναι καλοκαίρι και όταν είναι χειμώνας εδώ? Επειδή στα νότια προάστια που είναι η δική μου ακαδημία, στο Ένσο Sports Club, που είμαι στη Βάρη και στη Βάρκιζα,
έχει 10 κρύες μέρες όλο το χρόνο. Ναι, εντάξει, εδώ στην Ελλάδα. Δεν βλέπω μεγάλη διαφορά. Ναι. Δηλαδή, Δεν έχει. ο Οκτώβρης, ο Νοέμβρης είναι καταπληκτικοί μήνες να Ας παίξεις πούμε, τένις. σήμερα είμαστε Νοέμβρη τώρα. παραλία. Σήμερα είναι παραλία. Το πρωί ήμουν στην παραλία. Για παραλία. Ναι. Ναι, είχα προπόνηση. Αλλά εσείς έτσι κι αλλιώς είστε στην παραλία. Γιατί εκεί, στο γήπεδο εδώ, κάνει μία βουτιά και Ναι, γυρίζει. αυτό θέλει ο είναι... κόσμος. Ναι. Όποιος Ναι. λοιπόν, αυτό είναι ο πλούτος. Αυτό είναι. Πλούσιος είσαι όταν το πρωί μπορείς να παίξεις βόλεϊ και να κάνεις μια βουτιά και να πας μετά στη δουλειά σου. Αυτό σημαίνει πλούτος σε χρόνο. Αλλά ο κόσμος δεν το ξέρει. Δεν μπορεί ο κόσμος, δεν γίνεται να το κάνουν όλοι. Όποιος το κάνει είναι πολύ πλούσιος όμως. Ναι. Είναι Είναι τυχεροί. μεγάλη. Είναι τυχεροί άνθρωποι αυτοί. Πάμε που το τώρα κάνουν. να λέμε για την παρουσίαση σου με τη φίλη σου στις Ολυμπιάδες. Μμμ. Που εκεί έχουμε μετάλλια, αρκετές μετάλλες. Πώς ξεκινήσατε εσείς αυτό το όνειρο την Ολυμπιάδα που είναι η άψη του αθλητή, κακά τα ψέματα, έτσι δεν είναι? Γιατί Είμαστε η μόνη σταμάτησε το 98 τη Σάλα και αμέσως 2 χρόνια μετά είναι Ολυμπιακούς Και Αγώνες. προκρίθηκα το 2000. δεν Ήταν είχες πολύ μελετημένα, χρόνο. αλλά είχε μελετημένα πράγματα. Ναι, Δεν βλέπω αλλά- την Εφη να κάνει πράγματα τυχαία. Ναι, αλλά δεν είχες Ήταν πολύ μελετημένο. χρόνο έτσι για 2 χρόνια. Ήξερα δεν το είναι πολλά. 97, βγήκα τέταρτη στο Ευρωπαϊκό. Το 98 λέω σταματώ και ξεκινούσε 99-2000 η συλλογή πόντων να μαζέψεις πόντους για να πας Olympic Games. Το 99 ξεκίνησε και τέλειωσε τον Ιούνιο του 2000. Σου δίνει δικαίωμα η Ολυμπιακή, η προολυμπιακή χρονιά να μαζεύεις πόντους. Δηλαδή είχες 1 χρόνο να μαζέψεις. 2 χρόνους. 2. Γι' αυτό σταμάτησα το 98. Γιατί ανακάλυψα ότι δεν μπορούσα να τα κάνω και τα 2 καλά. Μαζί. Οπότε λέω τώρα πάω. Και όντως προκριθήκαμε πολύ εύκολα. Πολύ εύκολα. Και εύκολα. Και πώς πήγε αυτό το ταξίδι? Να σου μαζί πω πώς με τη πήγε. Βάση? Είχε πολύ ταξίδι, μεγάλος πολύ δάσκαλος. αεροδρόμιο. Ναι. Πάρα πολύ ωραία χρόνια. Είχα όμως στη ζωή μου είχα ένα συμβάν που ήταν πολύ μεγάλος δάσκαλος για μένα. Εγώ, άκου να δεις τώρα αστείο, 7 Ιουλίου χτύπησα το πόδι μου, πολύ άσχημα, στο Ξυλόκαστρο. Δεν μπορούσα να συνεχίσω να παίζω, γιατί είχα ένα... Στη λίμνη εκεί που κάνανε το Ναι, γήπεδο. εκεί λοιπόν είμαστε στον τελικό και επειδή είχα κομμένο χιαστό και έπαιζα χωρίς, κοπήκαν όλα. Έτσι λοιπόν είχα προκριθεί για την Ολυμπιάδα και κινδύνευα να μην παίξω. 9 Ιουλίου μπαίνω χειρουργό τους μηνίσκους και λέω στο γιατρό μην μου φτιάξετε το χιαστό μου, το ACL, γιατί δεν θα προλάβω να παίξω στο Σίδνεϊ. 16 Σεπτεμβρίου ξεκινούσε το Σίδνεϊ. Έτσι λοιπόν μου φτιάξαν μόνο τους μηνίσκους, πήγα διακοπές και μπήκα στο αεροπλάνο να φύγω για Σίδνεϊ. Έπαιζε με το χιαστό χαλασμένο. Χωμένο χιαστό. Πώς περπάταγε? Λοιπόν, άκου να δεις, αυτό είναι ένας μεγάλος δάσκαλος στη ζωή κάθε αθλητή. Πώς μπορείς να παίξεις καλά επιστρατεύοντας άλλες δυνάμεις. Εδώ είναι το παιχνίδι. Σόπα. Εντάξει, όταν μπορείς να κουνηθείς, έτσι, μπορεί να είχα 10 πόντους άλμα λιγότερο, αλλά ήμουν τόσο συγκεντρωμένη. Ευχαριστήθηκα πραγματικά μετά. Βγήκα πιο πλούσιος άνθρωπος μετά από την Ολυμπιάδα στο Σίδνεϊ που με τριπλή ισοβαθμία μείναμε έξω από την οκτάδα. Προσπαθούσες να ξέρεις, να δώσεις περισσότερες δυνάμεις στο άλλο πόδι, στα άλμα. Όχι, προσπαθούσες να κάνεις πάρα πολύ καλά την τεχνική σου. Εγώ ήμουν τόσο χαρούμενη που δεν είχα καθόλου άγχος. Λέω θα πάω να παίξω, θέλω να σφυρίξει ο διαιτητής και να έχω συμμετέχει σε Ολυμπιάδα. Να σφυρίξει την έναρξη των αγώνων. Ναι. Δεν πήγα στην τελετή, γιατί δεν μπορούσε το πόδι μου να αντέξει ορθοστασία Τόση ώρα εκεί κτλ. να είσαι. Γιατί έπαιζα την επόμενη μέρα το πρωί. Αλλά παιδιά, τελικά μεγαλώνοντας, αυτά κρατάω από τη ζωή μου. Τις μεγάλες δοκιμασίες που καλείσαι να ανταπεξέλθεις. Αυτό ήταν τεράστια δοκιμασία. Εγώ δεν μπορώ να το πιστεύω. Το πιστεύω επειδή μου τα στο λες, λέω, γιατί εγώ έχω σπάσει χιαστό και εγώ το ξέρω. Τι είναι χιαστό, τι είναι να αναρρώσει από χιαστό, να κάνει την εγχείρηση. Έπαιζα πολλά χρόνια χωρίς πόνου. χιαστό, να ξέρεις. Και δεν το ξέρει κανείς. Το είχα τραυματίσει, δεν το πήγαινα να το εγχειρήσω γιατί δεν ήθελα να χάσω τη θέση μου, να χάσω αυτά που είχα κατακτήσει, είχα δάνεια, ήταν η δουλειά μου. Δεν μπορούσα να σταματήσω. Αυτό είναι κάτι σαν φαινόμενο, δηλαδή στο λέω. Όχι, υπάρχουν Εσύ και άλλοι έχεις σπάσει αθλητές. χιαστό. Εγώ Και δεν άλλοι έχω πάθει αθλητές. Εγώ ποτέ. έχω σπάσει ποτέ. χιαστό. Περπατάς με δυσκολία. Φαντάζεσαι να παίζεις συνά μου. Έβαλα μια μεγάλη επιγονατίδα, είχα κάνει πολύ γυμναστική.
Εγώ το χάρηκα. Ποια ήταν οι κινήσεις που δεν μπορούσε να το κάνει? Γιατί υπάρχουν κάποιες κινήσεις που δεν μπορείς και αποφεύγεις. Το χειρότερο πράγμα όταν έχεις τέτοιο τραυματισμό είναι ότι το πόδι σου κουνιέται. Αφού ο γιαστός, η δουλειά του γιαστού είναι να το κρατάει εκεί. Πρέπει λοιπόν να φτιάξεις τους σταθεροποιούς μυς να μην κουνιέται. Το τετρακέφαλο. Τετρακέφαλο, δικέφαλο. Εγώ είχα πολύ καλή σχέση σε αυτούς τους μυς. Έβαλα μια τεράστια γονατίδα σιδερένια που στο κρατούσε το πόδι. Αλλά δεν είχα αυτή την εκρηκτικότητα που είχα σαν αθλήτρια, το άλμα. Και πρέπει να σου πω ότι και μετά την επέμβαση κατά 90% γύρισα. Βέβαια, μετά την επέμβαση. Δεν θέλω να σου δείξω ότι με κάνω φαινόμενο. Απλά το θέλα πολύ, ρε παιδί μου. Το θέλα πάρα πολύ. Αυτό είναι φαινόμενο πράγμα. Νοέμβριο εγχειρίστηκα, γύρισα από το Σίδνεϊ, Νοέμβριο έκανα το χιαστό μου και τον Απρίλη στο Μακάο βγήκα 5η στο παγκόσμιο. Και πάλι 5 μήνες, παλιά που άνοιγε όλο το γόνατο, έτσι δεν ήταν τώρα που κάνει μια αυτοσκόπηση. Έκανε με άνοιγμα. Ήμουνα πολύ δυνατή στο σώμα, αδύνατη και δυνατή και ήμουνα και πολύ δυνατή εδώ. Βοηθάει να έχει αιμικά δυνατή. Όχι, συμφωνώ απόλυτα. Ο αθλητής και ο άνθρωπος γενικά έχει πολλές δυνατότητες. Αλλά απλά δεν το ξέρει να χειρίζει αυτό το φεγγάρι που έχει εδώ. Γι' αυτό οι περισσότεροι δεν το ξέρουν. Ευγνωμονώ τη ζωή που μου έδωσε τέτοιους δασκάλους, γιατί αυτά είναι μαθήματα. Δηλαδή, ξέρεις τώρα πώς επιστρατεύω δυνάμεις που στην ζωή μου βρίσκω δυσκολίες στη δουλειά μου, έτσι. Δυσκολίες συνέχεια, δεν βρίσκεις. Λοιπόν, αυτά όμως είναι τεράστια γυμνάσια. Και αντί να πάω σε ψυχολόγο, χρησιμοποιώ αυτά τα εφόδια. Μπράβο. Καταλαβαίνεις. Γιατί ο κόσμος τώρα. Είναι μπράβο σου και είναι. Αλλά εγώ που υπήρχε μια τέτοια εγχείρηση, εγώ το ξέρω πόσο δυνατή είσαι. Κατάλαβες, γιατί να το ξεπεράσει ένα χιαστός χτυπημένο, σπασμένο, όχι χτυπημένο, γιατί άλλο το χτυπημένο, άλλο το σπασμένο. Το κομμένο. Και να μπορείς να κάνεις, ειδικά στο βόλεϊ και στο beach volley, που εσύ κάνει πολύ αυτή τη κίνηση, δηλαδή μπλόκαρε εδώ, η μπάλα έπαιρνε εκεί, εγώ πρέπει να τρέχω πλάι για να μπλοκάρω ξανά. Κατάλαβες, δηλαδή και να μπλοκάρει ξανά και να γυρίζει, κοίτα, και να γυρίζει το σώμα, γιατί η μπάλα έπεσε, μπλόκαρε, αλλά πέρασε η μπάλα. Και να γυρίζει το σώμα, γυρίζει το γόνατο πάνω στο πόδι. Το ξέρω. Για να πάει να πάρει αυτό. Σου λέω, είσαι θεά. Να μην σε σοκάρω, έχω και το άλλο κόψει τώρα. Αλλά κοίτα, υπάρχει κάποιους ανθρώπους που έχουν μία αντοχή στο πόνο διαφορετική από άλλους. Υπάρχουν κάποιους ανθρώπους που έχουν, μήπως είσαι υπερκισμένοι, γιατί τελικά είναι όπως είπες. Δεν θέλει σπρώξιμο. Άμα χρειάζεται, ας πούμε, το σώμα σου, τα θέλω σου, πήγαινε μπρος στο αθλητισμό, γιατί το ξέρετε εκεί Να σου πω τώρα όμως, σε αυτή την ηλικία δεν αισθάνεσαι πραγματικά να τώρα θέλω να παίξω και δεν μπορώ με τον νόμο μου να παίξω. Βλέπω ότι πάω στο γιατρό, μου λέει, ξέρεις, όταν έπαιζες, γιατί δεν είναι το. Έχεις κόψει εδώ τον υπεραγάπη. 3 φορές πριν. Και τώρα δεν μπορώ να παίξω. Τώρα είμαι χειρότερα και στεναχωριέμαι, γιατί τώρα θέλω να παίξω και δεν μπορώ. Γιατί έχω το ένα αγώνα εγχειρισμένο, το άλλο δεν το έκανα επέμβαση. Το έχω κόψει, το χιαστό και δεν το έχω εγχειρίσει. Το χέρι δηλαδή το έχεις αυτά τα βήματα. Το χέρι είναι εδώ λίγο κομμένο. Οπότε τι να κάνεις τώρα. Πρέπει να γυρίσεις στο ποντοβόλεϊ. Με το κεφάλι να παίζεις τώρα εσύ και θα είσαι μια χαρά. Μπορείς να παίζεις. Όχι, κάποια πράγματα κολλάνε τώρα. Που μπαίνουν το πάζελ. Σου κολλάει το πάζελ. Κολλάει το πάζελ, γιατί ας πούμε, τι διαφορά έχει την Έφη από μια άλλη αθλήτρια. Γιατί η Έφη πέτυχε αυτό, η άλλη. Γιατί πλήρωνε. Όχι, επειδή είναι, ας πούμε, ο Μπατίστα που ήταν εδώ. Ο Μπατίστα, εμείς μάθαμε ότι ο Μπατίστα είχε μια τεράστια θέληση φυσικά. Αυτός, όταν οι άλλοι κάνανε 2 βόλτες στο γήπεδο, αυτός έκανε 15. Επιβίωνε από το. Το ήθελε πολύ. Το ήθελε πολύ. Τότε, με σένα σήμερα, βλέπουμε το πρώτο που κάνει έναν άνθρωπο να είναι top, είναι τα θέλω. Κοίτα, κανένας δεν βλέπει αυτά. Όλοι βλέπουν την Έφη εκεί μέσα στον αγωνιστικό χώρο, στο γήπεδο, να παίζει, να κερδίζει τα τουρνουά, ξέρεις όλα αυτά. Αλλά
Τι έχεις κάνει Τα κλάματα πριν, τις έφερε. Κοίτα, να για σου να πω, εγώ φτάσεις δεν εκεί. έχω πολύ κλάψει. δεν έχεις Αλήθεια δει σου. κανένα. Καλά, είσαι Δεν σκληρό είμαι καρύδι κλαψιάρα. μας. Φαίνεται Όταν τώρα, εγώ φοβάμαι, αρχίζω να όταν λέμε φοβάμαι. κλάμα, Αρχίζω να φοβάμαι. άκουσα- Αυτή όλο μεγαλώνει και εγώ σε λίγο εγώ θα Για φύγω να από σου πω, εδώ. εγώ μπορώ να κλάψω με μια ταινία, αλλά για βόλεϊ δεν μπορώ να όχι, κλάψω. στις δουλειές ήσουν να το λεφταράς, γι' Σκληρή, αυτό. Δεν σκληρή, μπορώ να σκληρή. κλάψω, δεν ξέρω, δεν μου βγαίνει. Συναισθηματικά, άμα δω κάτι, μπορώ να δω κάτι και να κλάψω, αλλά να κλάψω τώρα επειδή χτύπησα το πόδι μου, δεν θα κλάψω. Δεν μου βγαίνει. Ναι. Συγγνώμη, δηλαδή δεν είναι για κλάματα. Όχι, Είναι γιατί το να ξέρει καταλάβεις. ότι θα αναρρώσει πολύ γρήγορα. Το ξέρει, έχει Και το γι' αυτό το δύναμη. λόγο πρέπει να σου πω είμαι τόσο κοινική και είμαι λίγο σκληρή σε αυτά. Σκληρή θα έλεγα, δεν θα έλεγα τόσο δυνατή. Σούπερ, δεν το κατάλαβα ότι Δηλαδή, είναι σκληρή. Ναι, αφού Το κατάλαβα ότι είναι σκληρή. προσπαθούσαμε να βρούμε μια ημερομηνία να έρθει και όλο, όχι, μπορώ, αύριο μπορώ, Όχι, ρε, εκεί. σιγά, τώρα μην το κάνεις δύσκολο. Δουλειές, Εγώ θα σου πω δουλειές. ότι το σταμάτησα όταν ήθελα. Και τώρα λέω που δεν γυαλίζει το μάτι μου, μίλησα με τον εαυτό μου, λέω Εφή, επειδή δεν σε βλέπω να το θες τόσο πολύ, μπορείς να σταματήσεις. Ναι. Και Είναι σταμάτησα. δύσκολο ο αθλητής να σταματάσει. Το ξέρει, γιατί υπάρχουν πράγματα που σταματάνε να γίνονται. Λοιπόν, θες να σου πω το πιο δύσκολο για να το πω να γελάσουμε. Το πιο δύσκολο, ρε παιδιά, είναι το φαΐ μετά. Ότι Τους αρέσει το τρως, φαγητό. Εγώ δεν είχα πρόβλημα. Εγώ δεν είχα πρόβλημα ποτέ με το φαγητό. έτρωγες καλά. Είμαι fit, Μα και σήμερα είσαι Εγώ fit. Λοιπόν, ναι. από 15 χρονών είχα πρόβλημα με τη ζυγαριά στις ομάδες. Γιατί στη Βραζιλία ζυγίζεται πριν και μετά την προπόνηση. Εγώ πάντα είχα πρόβλημα. Όχι, εγώ ποτέ. Γιατί είχα μάθει λοιπόν να εσύ ακολουθώ είσαι. μια διατροφή και τώρα. Έτρωγες τα ό,τι πάντα και ήθελα, δεν ναι, είχες ό,τι πρόβλημα ήθελα, ποτέ. ναι. Και ξαφνικά κοιτούσα το σώμα μου, ας πούμε, τότε στον καθρέφτη μετά το beach volley και ήμουν κομμάτια. Λέω, τι γίνεται τώρα εδώ. Γιατί γυμναζόσουν και έπαιζες τόσες ώρες και δεν καταλάβαινες ότι γίνεσαι τόσο. Στρογγυλεύουν Συμπαγή. οι Ναι. μυς και φεύγει το λίπος. Φεύγει, Ναι. Και φεύγει. βλέπεις τον εαυτό σου φέτες και δεν το αντιλαμβάνεσαι. Ξαφνικά. Για σένα είναι normal, ξέρεις. Ναι, ξαφνικά Έτσι το έχω είδα. μάθει να είμαι πάντα, έτσι είναι το Αλλά να σου πω φυσιολογικό. όμως κάτι. Ειδικά στην άμμο και στον ήλιο. Ναι, ναι, που Άμμο αφού και ήλιο, κατώνεσαι. 10 ώρες άμμο και Ναι. ήλιο. Τι. Τα δύσκολα λοιπόν μετά που σταματάς είναι ωραία και αυτά είναι δάσκαλοι στη ζωή. Γιατί πάβεις να γίνεις το νούμερο 1 στην προσοχή όλων. Σωστό είναι αυτό. Τι θα σε για πάντα, θα απασχολείς τον κόσμο. Εγώ δεν έχω τέτοια θέματα. Ή για πάντα θες να είσαι ο καλύτερος, μα δεν γίνεται. Κάποια στιγμή θα σε κερδίσουν οι άλλοι. Εγώ λοιπόν επειδή δεν ήθελα να το ζήσω αυτό. Και το Ναι. βλέπω ότι έρχεται. Λέω, παιδιά, σταματάω. Τι γεια να σας. κάνω. Καταλαβες. Τι να κάνω. Δεν ήθελα να Ναι. το ζήσω. Είδα λοιπόν ότι δεν το ήθελα πολύ. Σταμάτησες δηλαδή πριν χάσω. Όχι, ξέρετε, παίζει ρόλο. Ήταν καλά με τον εαυτό της. Αλλά το καλύτερο είναι ότι έχει κάνει επιτυχία. Είναι μεγάλο πράγμα σε έναν αθλητή, ας πούμε. Πέρασε 20 χρόνια, 30 χρόνια τη ζωή του, αλλά κοιτάει από πίσω, πέτυχες. Ο άλλος, ένας που δεν πέτυχε τόσο πολύ, θέλει να κρατάει, θέλει να πετύχει σε ακόμα. κάτι. Αυτός θέλει ο να- άνθρωπος όμως μπορεί να έχει πετύχει σε τόσα άλλα πράγματα και να μην το έχει αναγνωρίσει. Ναι, ναι. Βέβαια, βέβαια, Εγώ βέβαια. ξέρεις γιατί χαίρομαι. Γιατί δεν έχω κανένα αποθυμένο τώρα. Υπάρχουν άνθρωποι όμως που τους βλέπω και μου λένε αχ, που έπαιζα τότε και που σταμάτησα και που ήθελα να παίξω εθνική ομάδα. Μα δεν πειράζει. Κάπου αλλού σε πάει η ζωή. Ναι. Δες πόσο πετυχημένη οικογένεια έκανες Και αυτή ή που- πόσο ναι. πετυχημένη δουλειά έχεις. Ας μείνεις στα καλά σου, γιατί οι άνθρωποι κοιτάμε τι μας λείπει συνέχεια. Ναι, μπράβο, μπράβο. Κατάλαβες. Εγώ τώρα πια νομίζω, αλήθεια θα σου το πω αυτό και θέλω να το ξέρεις. Νομίζω ότι όλα αυτά που σας εξιστορώ τώρα, τα έκανε μια άλλη. Τώρα έχω πολύ Τώρα είσαι συμβιβαστεί άλλος ότι δεν παίζω βόλεϊ. Πώς να σου πω. Όχι, αλλά πρέπει να τα έχει καλά με τον εαυτό του για να απορροφήσει αυτά. Δεν είναι εύκολα. Εγώ συνεισφέρω μέσα σε αθλητές, το ξέρει. Πολλές στεναχώριες έχουμε Και περάσει. υπάρχουν κάποιους που έχουν κολλήσει εκεί στην εποχή την καλή του και θέλουν Ναι. να μιλήσουν μόνο για αυτή την περίοδο. Αυτό είναι μπράβο σου, γι' αυτό είσαι αυτό που είσαι, γιατί προχώρησε, η ζωή πέρασε. Κάποιους έχουν μείνει και στο 95, στο 2000. Όχι, ρε Όταν παιδί, εγώ Θεού. πήρα το... Αυτό είναι φοβερό. Είναι Είναι θλιβερό. Ναι, Είναι θλιβερό. Τώρα μου αρέσει ο νέος ρόλος μου. Πιο επιχειρηματικός, με όραμα, με στόχο για το βόλεϊ, για το beach volley, για τον τόπο μου. Για πες μας για αυτό
το ξέρουμε ότι εσύ θέλει να κάνει κομβικό κέντρο η Ελλάδα, γιατί έχει όλα τα ατού για να γίνει, τα στοιχεία για να γίνει, αλλά πώς να το έχω πάει εκεί, έχει 3 ή 4 γήπεδα. Λοιπόν, έχουμε 2 γήπεδα πάντελ, ένα γήπεδο μπάσκετ 3on3 με το Ολυμπιακό δάπεδο. Όλα είναι πολύ καλοφτιαγμένα, καινούρια. 3 γήπεδα beach volley να τιμήσουμε το άθλημά μας. Είναι ένας αθλητικός χώρος που μπορεί να έρθει ο Βαρκιζιώτης, στα νότια προάστια όλα. Είναι μέσα στη Βάρκιζα, στην παραλία της Βάρκιζας. Είναι φανταστικό. Εμείς τι κάνουμε εκεί τώρα? Εμείς θέλουμε να φέρουμε όλους τους Έλληνες που θέλουν το Σαββατοκύριακό τους να περάσουν με τα παιδιά τους σε έναν αθλητικό χώρο και να πετάξουν τα παπούτσια τους ή να τα φοράνε και άλλος να παίζει μπάσκετ, άλλος πάντελ, τα παιδιά beach volley. Άλλος θέλει να κάνει πάρτι. Γενεθλίων, αθλητικό πάρτι, εταιρικά events. Θέλει να φέρει κάποιος στην εταιρεία του να περάσουν όλοι μαζί μια αθλητική ημέρα. Και αυτό που με ενδιαφέρει να φέρω τον κόσμο του beach volley ή του πάντελ ή του τένις από το εξωτερικό. Έχουμε το πρώτο μας event μεγάλο, είναι τώρα πριν το Πάσχα, το καθολικό Πάσχα. Έρχεται μια γερμανική ακαδημία σε εμάς, γιατί τον Απρίλη και τον Μάρτι στη Γερμανία κάνει κρύο. Εμείς λοιπόν μπορούμε να φιλοξενούμε όλο το χρόνο. Ξέρετε ότι έχουμε χειμώνα μόνο Φεβρουάριο-Μάρτιο στην Ελλάδα, έτσι, στην Αθήνα. Φιλοξενούμε λοιπόν ξένους και τι κάνουμε? Όχι μόνο αθλητικό, αλλά και πολιτιστικό κάμπ. Δηλαδή μαζεύουμε, τους κάνουμε το ξενοδοχείο τους πάμε στην Ακρόπολη, ένα μουσείο, στο ναό του Ποσειδώνα. Όλα είναι δίπλα μας στην Αθηναϊκή Ριβιέρα. Και τώρα που τα λέει, κάνει και πάρτι και η κόρη μου έχει γενέθλια σε 2 εβδομάδες. Θα το σκεφτώ να πω, γιατί τα παιδιά θα χαρούν γιατί έχει θάλασσα, έχει άμμο, έχει μπιτσιβόλι, έχει να τους αφήνουμε εκεί, θα μιλήσουμε μετά. Γιατί έχουμε φαγητό, κάνουμε πάρτι, δηλαδή πραγματικά και οι τιμές είναι προσιτές, γιατί εμένα δεν μου αρέσει να απευθύνομαι μόνο σε ανθρώπους που έχουν οικονομική άνεση, είναι για όλο τον κόσμο. Μπράβο. Αυτό είναι ένα ωραίο κομμάτι αυτό, γιατί ας πούμε στην εποχή μου που ήμουν μικρός, βρίσκαμε παντού να πάμε να παίζουμε και να παίζουμε ποδόσφαιρο, ο άλλος βόλεϊ, ο καθένας να κάνει ό,τι ήθελε. Ήταν ανοιχτά τα πράγματα. Τώρα πια δεν είναι τόσο απλά. Πρέπει ή να γράφεις το παιδί σου σε μια ακαδημία ή κάπου, ή να τον πας εσύ και να γυρίζεις. Τα παιδιά μόνα τους δεν πηγαίνουν δεξιά και αριστερά, ξέρεις, είναι λίγο πιο... Στην εποχή σας, δεν ξέρω, εγώ όταν έπαιζα βόλεϊ σαν παιδί δεν πλήρωνα. Κι εγώ. Πάντα ό,τι ήταν free, δωρεάν. Τώρα είναι όλα πληρωτέα. Όλα. Και πρέπει να πας. Είναι βαρύ για τους γονείς καμιά φορά, γιατί πρέπει να έχεις και οικονομικά, πρέπει να έχεις και λεφτά και χρόνο. Έτσι. Γιατί πρέπει να πας, να τον πας και να γυρίζεις, να τον περιμένεις. Ξέρεις, δεν είναι τόσο εύκολο. Εμείς γι' αυτό στο beach volley είναι φτηνό. Δεν αγοράζεις ούτε παπούτσια. Ναι. Στο παιδί σου που θέλει να αγοράσει τα παπούτσια τα καλά, να παίξει μπάσκετ. Όχι. Έλα να παίξει στην άμμο, πέτα τα παπούτσια σου και παίξε. Ναι. Και για τους μεγάλους παιδιά που μας λείπει το παιχνίδι και είμαστε συνέχεια σκυθροποί με τα προβλήματα. Ξέρεις τι ψυχοθεραπεία είναι αυτή, χωρίς φάρμακα? Μόνο να είσαι ξεπόλυτος στην άμμο και να γυμνάζεσαι κιόλας δίπλα στη θάλασσα είναι πολύ ωραίο. Την Κυριακή έπαιζε το παιδί μου, ο Ανδρέας, που παίζει εκεί στη Ποσειδόνο Γλυφάδα. Και παίζανε και άλλες ομάδες. Εκεί ο Γκύπερο Γλυφάδα, ο Δήμος Γλυφάδα φιλοξενεί 4 ομάδες. Ολυμπιακό Γλυφάδα, ο Ποσειδόνο Γλυφάδα, πώς το λένε, Πας Γιάννηνα και το Γλυφάδα, την Γλυφάδα, η ομάδα Γλυφάδα. Εγώ χάρηκα τόσο πολύ. Είδα πάνω στο γήπεδο, είναι 2 γήπεδα ένα δίπλα στον άλλο, η κάθε ομάδα έχει το μισό γήπεδο. Είδα 200 παιδιά να τρέχουν στο γήπεδο. Και επειδή εγώ το ξέρω, είμαι από το αθλητισμό. Εγώ το πρώτο ξενύχτη μου ήταν 33 χρονών, λόγω του αθλητισμού. Εγώ το ξέρω ότι αυτά τα παιδιά, όχι όλοι, αλλά το 70% θα προσπαθήσουν να μην μπλέξουν με τσιγάρο, θα προσπαθήσουν να μην μπλέξουν με κακές παρέες. Δηλαδή η σωτηρία του κόσμου, τους νέους, είναι ο αθλητισμός. Να προσθέσω και κάτι. Και η παιδεία, η μόρφωση. Βέβαια. Δηλαδή το σχολείο. Δεν πρέπει κάποιος να διαλέγει ή σχολείο ή πρωταθλητισμό. Αυτό δυστυχώς κάτι που θα πω ότι οι Αμερικανοί το έχουν πετύχει καλά είναι αυτό. Πανεπιστήμιο μαζί με αθλητισμό. Μαζί με το αθλητισμό. Αυτό είναι φοβερό.
η μόρφωση έχω φτάσει κάποια στιγμή γιατί στο τραβάω στο μπέιζι για να προσλάβω ένα σερβιτόρο. Εγώ πήγαινα στη μόρφωση γιατί ο σερβιτόρο μορφωμένο, εσύ θα του εξηγήσει μία φορά μόνο ότι το μπουκάλι πρέπει να είναι από εδώ. Ξέρει πόσες φορές εγώ έχω πει με το ίδιο σερβιτόρο ότι... 15 φορές τα ίδια. Όχι, 15 φορές την ημέρα. Ναι. Έρχονται βάλε εδώ γιατί δεν έχουν μόρφωση, δεν έχουν καταλάβει για ποιο λόγο εγώ ζητάω να είναι εδώ. Δεν έχουν καταλάβει, δεν καταλαβαίνουν. Η μόρφωση είναι... Αυτό που είπες, εμείς που είμαστε Βραζιλιάνοι, και εγώ πιστεύω στο ποδόσφαιρο, κάνουν ένα τεράστιο λάθος σε αυτό. Ναι. Τεράστιο λάθος σε αυτό. Γιατί τους μαθαίνουν εκεί να είναι οι καλύτερες ποδοσφαιριστές στον κόσμο. Ο άλλος όμως θα γίνει καλύτερος. Θα βγάζει πολλά λεφτά στη ζωή του. Θα γνωρίζει ίσως οι καλύτεροι... Λίγοι από αυτούς. Λίγοι. Αλλά τους μαθαίνουν έτσι. Κατάλαβες. Όμως, αυτός που πετυχαίνει να φτάσει εκεί, καλός, θα βγάλει. Ο άλλος δεν θα ξέρει να κάνει τίποτα άλλο. Μετά είσαι ανειδίκευτος εργάτης. Δεν θα ξέρει κάτι άλλο να κάνει. Και όχι θα ψάχνει τι να κάνει. Θα ψάξεις, δεν ξέρεις. Και άλλο δεύτερο, και αυτός που έχει καταφέρει να βγάλει πολλά λεφτά από το ποδόσφαιρο, δεν θα ξέρει πώς να διαχειριστεί όλο αυτό. Δηλαδή, το να είσαι γνωστός, το να σε αναγνωρίζουν παντού, τι να κάνεις με τα λεφτά σου. Ξέρεις, είναι πολλά πράγματα. Να σου πω κάτι. Εγώ πιστεύω ότι οι άνθρωποι που είναι ευλογημένοι και μόρφωση με την έννοια της μόρφωσης που τη λέτε εσείς στο σχολείο, ωραία, είναι κάτι πολύ σημαντικό. Αλλά κάτι που πραγματικά είναι αναντικατάστατο είναι η καλοσύνη. Ακόμη και μόρφωση να μην έχεις, όταν σκέφτεσαι το κοινό καλό, όλοι αυτοί που έχουν κάνει μια τεράστια καριέρα και έχουν πάρει τέτοια μαθήματα από τη ζωή τους, ξέρεις, με γνώμονα το καλό πάνε καλά. Και στην επόμενη μετά στην καριέρα τους, γιατί αν έχεις την καλοσύνη μέσα σου και σε νοιάζει ο κόσμος που είδες ανεβαίνοντας, που θα τον συναντήσεις κατεβαίνοντας, αν έχεις αισθανθεί ότι είσαι στα παπούτσια τους και τους νοιάζεσαι, θα τους έχεις βοηθήσει. Και αυτό είναι σημαντικό. Και αυτό δεν είναι παιδεία, αυτό είναι καλοσύνη.